Γεια σας. Ονομάζομαι Φεδόρα Ρίζου και είμαι ειδική παιδαγωγός. Καλώς ήρθατε στην εκπαιδευτική σειρά βίντεο με τίτλο Special Tips που προβάλλεται στο κανάλι Ειδική Παιδαγωγός στο YouTube και αφορά την ενημέρωση και ευαισθητοποίηση σε θέματα που σχετίζονται με την ειδική αγωγή. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις πρώιμες ενδείξεις κατά τον πρώτο χρόνο ανάπτυξης του παιδιού που θα μπορούσαν να σχετίζονται με την εμφάνιση του αυτισμού. Σύμφωνα με έρευνες, η έγκυρη διάγνωση και αντιμετώπιση του αυτισμού αυξάνει σημαντικά τις πιθανότητες μιας ποιοτικής και λειτουργικής καθημερινότητας των ατόμων που βρίσκονται στο φάσμα των διάχυτων αναπτυξιακών διαταραχών. Φυσικά, κάθε παιδί είναι μοναδικό, όπως και οι ρυθμοί ανάπτυξής του. Ωστόσο, αναμένουμε ένα παιδί να έχει κατακτήσει συγκεκριμένα αναπτυξιακά ορόσημα κατά τη διάρκεια μιας δεδομένης χρονικής περίοδου. Έτσι λοιπόν, θα ήταν καλό να απευθυνθείτε αρχικά στον παιδίατρό σας, εάν το παιδί σας στους 2 μήνες δεν ανταποκρίνεται σε δυνατούς ήχους, δεν βάζει τα χέρια του στο στόμα, δεν χαμογελάει, δεν ακολουθεί με το βλέμμα του αντικείμενα που κινούνται. Αν στους 4 μήνες δεν μπορεί να κρατήσει το κεφάλι του σταθερό, δυσκολεύεται να κινήσει το ένα ή και τα 2 του μάτια προς κάθε κατεύθυνση, δεν παράγει ήχους με το στόμα του. Στους 6 μήνες, όταν δεν χαμογελάει, δεν δείχνει την αγάπη του στα άτομα που το φροντίζουν, δεν παράγει φωνητικούς φθόγκους, π.χ. α, δεν προσπαθεί να φτάσει αντικείμενα, δείχνει ασυνήθιστα δίσκαμπτο ή ασταθές. Στους 9 μήνες, όταν δεν βαβίζει, όταν δεν κοιτάει εκεί που του δείχνουμε, όταν δεν κάθεται με βοήθεια, δεν ανταποκρίνεται στο όνομά του, όταν δεν μεταφέρει παιχνίδια από το ένα χέρι στο άλλο και όταν δεν δείχνει να αναγνωρίζει οικεία πρόσωπα. Τέλος, στους 12 μήνες οι γονείς είναι καλό να απευθυνθούν σε κάποιον ειδικό, καταρχάς στον παιδίατρό τους, όταν το παιδί τους δεν μιμείται απλές κινήσεις, παραδείγματος χάρη χαιρετισμός, όταν δεν μπουσουλάει, δεν λέει μεμονωμένες λέξεις όπως μαμά, μπαμπά, δεν ψάχνει για αντικείμενα που έχουμε κρύψει, δεν δείχνει αντικείμενα, δεν στέκεται όρθιο με υποστήριξη και τέλος χάνει δεξιότητες που είχε ήδη αποκτήσει. Ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι μας Ειδική Παιδαγωγός μέχρι το επόμενο Special Tips. Ως τότε να είστε καλά. Γεια χαρά.